Είναι δίπλα μου ο προπονητής της ομάδας του Μίλανα, ο κύριος Σάκης Ψάρας. Coach, μια ακόμη ευρωπαϊκή πρόκριση, μια ακόμη μεγάλη επιτυχία για τον Μίλωνα. Κάθε φορά που έρχεται ένα εμπόδιο, ο Μίλωνας καταφέρει να το ξεπεράσει και πραγματικά φαίνεται να μην έχει ταβάνει αυτή η ομάδα. Συναισθήματα, σκέψεις μετά από αυτή τη νέα επιτυχία. Ο Μίλωνας 8. Δικαιωθήκαμε για το ότι βάλαμε στόχο την Ευρώπη φέτος. Βλέποντας ότι υπάρχει ένα πρωτάθλημα στην Ελλάδα 9 ομάδων. Πέρυσι είχαμε βγει τετράδα. Θέλαμε να δώσουμε κάτι παραπάνω, κάτι διαφορετικό φέτος, να στοχεύσουμε αλλού. Κάνοντας λοιπόν αυτή την επιλογή να στοχεύσουμε 100% στα ευρωπαϊκά παιχνίδια και στην πορεία μας στο κύπελλο ΣΕΒ, νομίζω ότι δικαιωθήκαμε, γιατί καταλαβαίνετε ότι μια ομάδα σαν το Μίλωνα να φτάσει στις 8 του κυπέλλου στην Ομοσπονδία ΣΕΒ είναι κάτι σπουδαίο. Συγχαρητήρια σε όλους όσους έχουν οργανώσει όλη αυτή την πορεία, από την αρχή μέχρι το τέλος. Κάτι που χτίζουμε μέρα με τη μέρα, βδομάδα με τη βδομάδα, αλλά θα έλεγα και χρόνο με το χρόνο. Και είμαστε εδώ τώρα, έτοιμοι για ένα ακόμη ταξίδι. Και νομίζω έχετε φτάσει πλέον σε ένα επίπεδο που δεν επικεντρωνόμαστε μόνο στην πρόκριση αυτή καθ' αυτή, αλλά βλέπουμε πάντα και την επόμενη μέρα. Επόμενο εμπόδιο, η ΝΑΔ. Και πείτε μας λίγο και ποιες είναι οι πιθανότητες του Μίλωνα σε αυτό το ζευγάρι. Εντάξει, όπως καταλαβαίνετε, το να φτάνουμε στους 8 είναι κάτι σπουδαίο και είναι βέβαιο ότι θα αντιμετωπίσουμε μια ομάδα καλύτερη από αυτή που αντιμετωπίσαμε στον προηγούμενο γύρο. Έτσι γινόταν αυτή τη στιγμή στην πορεία που μέχρι εδώ. Η Αυστριακή ήταν καλύτερα από την Ελβετική. Η Γερμανική καλύτερα από την Αυστριακή. Η Γαλλική θα είναι καλύτερη από τη Γερμανική. Πάντως δεν είναι μια ομάδα η οποία είναι φόβητρο. Δεν είναι ούτε Μιλάνο, ούτε Αρκάς, ούτε Φενέρμπαχτσε, ούτε Πολωνική. Κρατάμε αυτό. Να σταθούμε ότι χρησιμοποίησατε για μια ακόμη φορά και τους νεαρούς αθλητές του Μίλανα, όλους τους νεαρούς αθλητές του Μίλανα, οι οποίοι πήραν 2 γεμάτα σετ και είναι και ένας από τους στόχους και αυτός του συλλόγου να εξελίσσει συνεχώς αυτά τα παιδιά που παίρνουν πολύτιμες εμπειρίες πλέον εδώ και πολλά παιχνίδια. Εντάξει, αυτό το λέμε συνέχεια, γινόμαστε έτσι κουραστικοί μερικές φορές. Θέλαμε να τους δώσουμε χρόνο συμμετοχή στην Ευρώπη, γιατί μέσα από αυτά τα παιχνίδια οριμάζουν, μέσα από αυτά τα παιχνίδια γίνονται μεγαλύτεροι, όχι ηλικιακά, αλλά αθλητικά θα έλεγα. Κρίμα που δεν κερδίσαμε στο τέλος. Θα ήταν καλό για την ψυχολογία τους και για την αυτοπεποίθησή τους κυρίως, η οποία χτίζεται μέρα με τη μέρα. Αλλά συγχαρητήρια γιατί κάνουν σπουδαία δουλειά. Ευχαριστούμε πολύ, coach. Καλή επιτυχία. Συνέχεια. Ευχαριστώ.